ψούπα. Κάτσε θα μας σε κάνει το μπόδι ψούπα. Να. Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο μας βίντεο. Πιθανώς θα το ρίξετε κάτω. Εντάξει, το παλιό κινητό είναι, δεν μας νοιάζει. Τι ψάχνεις μαμά? Ένα πιάτο κάτω βουλέμονο. Τι? Ένα αυγό θα κάνω, το βουλέμονο. Το βουλέμονο. Έλειπες να κάνεις το βουλέμονο. Ναι. Ω, να κάνουμε από κότα είναι το αυγό. μαγειρική. Μπαμπά, Από άστο. κότα είναι. Άστο, μπαμπά. Να κάνουμε πώς το λέω, πας και κάνει να κύριε. που- Πώς το κάνει η Καμία γιαγιά. πάπια. Ναι. Πώς το κάνει η Ας το γιαγιά. κάνουμε το βουλέμονο. Για δε μας πω. Λοιπόν, πάτα stop να παίξουμε Γιατί το η δόμή βίντεο. έχει πιο όμορφη. Μπαμπά, πες να παίξουμε το βίντεο. Ναι. Μαγειρική, μπαμπά, θα γίνει το βίντεο. Μπαμπά, το πιάνεις με νερά. Λοιπόν, άστο λίγο. Λοιπόν, καλώς ήρθατε μαγειρική μαζί με τη γιαγιά. Εδώ μας δείχνει πιο όμορφη, με δείχνει εδώ πέρα. Πιο ωραία, πιο όμορφη. Ναι. Πιο όμορφη. Ναι, να δείξουμε πώς φτιάχνει το αυγολέμονο. Ωραία. Εδώ πέρα θα χρειαστούμε Νόμι που σε έκανε κόμμα. Σοφία, βάζεις πιο ψηλά την φωτογραφική, δεν τραβάει. εδώ πέρα. Πες τους πώς κάνουμε το αυγολέμονο. Φτιάξουμε το. Το πιάσα. Λοιπόν, παίρνουμε ένα αυγό Και λεμόνι. Μισό και ένα λεμόνι. Τι είπες γιαγιά? Μισό λεμόνι θα βάλουμε. Μισό λεμόνι. Τις φακές μαμά πώς τις φτιάχνεις? Τις φακές τις βάζω, 5-3 βράσεις. Τις ορώνω και μετά έχω ζεστό νερό Ναι. και το ρίχνω μέσα. Παραπάνω να βάζεις Ναι. έτσι, πολύ νερό γιατί θα αυτό. Ναι. Μόλις σκεπάς πιο απάνω και Μπαμπά, πώς να το βγάλουμε Ναι. από εδώ? και ρίχνω το σέλινο, το καρότο Να το βγάλουμε από και όλα εδώ. αυτά και βράζει μαζί. Τραβάει Σοφία, ό,τι να είναι τραβάς. Και βράζει μαζί. Και άμα θες να βάζεις νερό κι άλλο, δεν θα βάζεις κρύο νερό. Ναι. Θα βάζεις ζεστό νερό μέσα. Σταθερά. Καταλαβες. Ναι. Βάζεις το λατάκι και το λάδι. Κάτσε, βάζεις το σωστό νερό της. Ξαβράζεις. Ναι, Και μετά. όχι, κοίταξε, θα τους Ναι. ρίξεις πρώτα. Ναι. Πετάς το νερό. Ναι. Έχεις έτοιμο ζεστό νερό, το Ναι. ρίχνεις μες στις φακές. Ναι. Το κάνεις ας Ό,τι να πούμε. είναι τραβάς Σοφία. Μπορεί να μην χρειαστείς καθόλου νερό.